εγκέφαλος Μαρέλη IAU 5NF .TAF9. Το συναντάμε σε πολλά οχήματα, Fiat Doblo, Fiat Stilo, 1200 κυβικά, 1600 κυβικά 16 βάλβιδο. Αυτός ο εγκέφαλος έχει βλάβη με το immobilizer, το αυτοκίνητο δεν μπορεί να πάρει μπρος λόγω βλάβης immobilizer. Τον έχουμε εδώ πέρα στον πάγκο, αυτά είναι τα σηριακά του νούμερα. Εδώ είναι οι βλάβες του όλες. Τώρα κάποια δεν εντοπίζουν τους αισθητήρες, γι' αυτό το βγάζει βλάβες. Εδώ πέρα πόσα χιλιόμετρα έχει καταγράψει ο εγκέφαλος μέσα. Πάμε εδώ πέρα κάτω. Engine EQ, Engine Startup, δεν επιτρέπεται. Πάμε να καταργήσουμε το immobilizer και θα έχουμε να το επαληθεύσουμε και θα αλλάξει η κατάστασή του από Not Allowed σε Allowed. Πάμε να συνδεθούμε εδώ πέρα. Έχουμε πάλι επικοινωνία με τον εγκέφαλο, immobilizer status active. Πάμε εδώ πέρα. Διαβάζει τώρα. Θέλει το χρόνο του. Το διάβασε. Εδώ έχουμε και το login pin, στο οποίο μας επιτρέπει να προγραμματίσουμε και κλειδί. Εδώ είναι τα δεδομένα του. Πάμε να το κάνουμε. Και το κάνουμε backup. Εξεργάσει και το αρχείο. Θέλει το χρόνο του. Επιτυχώς. Πάμε να το επαληθεύσουμε κιόλας. Πάμε να συνδεθούμε. Και εδώ πέρα επιτρέπεται να πάρει μπρος.